Άνθρωπος χωρίς όνειρα είναι νεκρός. Άνθρωπος χωρίς έναν σκοπό ζωής, τι νόημα έχει? Πρόσεξε κάτι. Αυτό που μας δίνει ενθουσιασμό, αυτό που μας δίνει κίνητρα για ζωή, αυτό το οποίο μας κάνει να λέμε ρε φίλε, αξίζει να κάνω το παραπάνω, αξίζει να ξεπεράσω τους φόβους μου, αξίζει να δυσκολευτώ, αξίζει να ιδρώσω, αξίζει να πονέσω, είναι ο σκοπός ζωής μας. Πολλοί άνθρωποι δεν πάσχουν από φόβους, αλλά πάσχουν από λόγους. Δεν έχουν λόγους να ζήσουν δυνατά. Και αυτούς τους λόγους θα σου δώσει ο σκοπός ζωής σου. Ποιος είναι αυτός ο σκοπός ζωής σου? Κάνε like, subscribe, μοιράσου το με τους φίλους σου και γράψε κάτω στα σχόλια το καμπανάκι. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε το σκοπό της ζωής. Αν θέλεις, είναι η επικεφαλίδα της ζωής μας. Χωρίς επικεφαλίδα, κανένα βίντεο, κανένα βιβλίο, καμία ταινία, καμιά θεατρική παράσταση, τίποτα δεν έχει ύπαρξη. Γι' αυτό λοιπόν είναι απαραίτητο να δώσεις προσοχή σε αυτά τα οποία θα πούμε τώρα. Πώς θα το δημιουργήσεις αυτό το σκοπό ζωής? Νούμερο 1. Αυτοευσυνειδησία. Οι άνθρωποι σπαταλάμε πάρα πολύ χρόνο για να παρατηρήσουμε και να μάθουμε τους άλλους. Και ξέρεις γιατί κάνω έτσι? Κάνω ένα σεμινάριο που λέγεται Restart. Το πραγματικό Restart. Το official Restart. Που δημιουργήθηκε πριν πολλά χρόνια και το λέω γιατί πλέον πάρα πολλοί λένε ότι κάνουν Restart σε 2 ώρες, 3 ώρες, 5 ώρες και το καθεξής. Restart, τριήμερο και 3 εβδομάδες μετά. Μετά λοιπόν από αυτό το Restart, άνθρωποι που είναι 30 χρόνων, 40 χρόνων, 50 χρόνων και 60 χρόνων έχει τύχει, μου λένε ξέρεις τι ανακαλύπτω? Δεν ήξερα τίποτα για εμένα. Άνθρωποι που έχουν ασχοληθεί με τέρατα της προσωπικής ανάπτυξης σε όλο τον πλανήτη Γη. Γιατί το να γνωρίσω τον εαυτό μου δεν είναι απλό πράγμα. Δεν έχει να κάνει μόνο με τη μάνα μου, τον πατέρα μου, εγωισμούς. Όχι, έχει πολύ βαθύτερα μονοπάτια που αν πούμε πραγματικά ότι θέλουμε να αποκτήσουμε πρόσβαση σε αυτά, χρειάζεται να σκάψουμε. Και τότε μπορούμε να αρχίσουμε να έχουμε τις πρώτες εικόνες για το ποιοι είμαστε. Γιατί αν δεν ξέρεις ποιος είσαι, όχι αυτός που λες, άστα, πάει ο άλλος και λέει είμαι αυτός, είμαι ο άλλος. Sorry, όχι. Δεν είσαι αυτό που λες. Θα ήθελες να είσαι αυτό που λες, αλλά δεν είσαι αυτό που λες. Είναι αυτό το οποίο είσαι καλωδιωμένος βιολογικά, νευρολογικά και το οποίο καθορίζει τις συμπεριφορές σου, τα συναισθήματά σου, τις σκέψεις σου και όλα αυτά. Έτσι λοιπόν αν δεν ξέρεις ποιος είσαι, πώς πας και ψάχνεις το σκοπό της ζωής σου? Αλλά για να μάθεις ποιος είσαι, πρέπει να αποκολληθείς από όλα αυτά τα οποία δημιουργούν την ψευδαίσθηση του είναι σου. Κράτσε το αυτό. Για να δεις την πραγματικότητα σε κάτι, δηλαδή πες ότι έχεις μια γυναικεία τσάντα. Εντάξει, έχεις κάτι μέσα σε μια γυναικεία τσάντα και έχει τσάντα, τσαντάκι, τσαντάρα, και ανοίξεις και χάνεις και παίρνει τα πάντα μια γυναικεία τσάντα και είναι τέλειο αυτό. Αλλά την ίδια στιγμή αυτό υπάρχει μέσα και ψάχνεις. Δεν το βλέπεις. Πρέπει να ανοίξεις, να σκαλίσεις, να κάνεις να. Αν δεν αποκολλήσεις όλα αυτά. Τώρα η γυναικεία τσάντα δεν ξέρω, μπορεί να μην είναι και καλό παράδειγμα, αλλά καταλαβαίνεις τι θέλω να σου πω. Αν όλα αυτά δεν τα αποκολλήσεις, τότε σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να δεις το ποιος είσαι. Και αν δεις το ποιος είσαι, τον πυρήνα σου, την αλήθεια σου, όχι. Δεν μπορείς να αποκτήσεις πρόσβαση σκοπό της ζωής σου. Αυτό θα σε οδηγήσει στο επόμενο. Στο να μάθεις να αναλύεις τα συναισθήματά σου. Τι νιώθεις, πότε το νιώθεις, πώς το νιώθεις, πόσο το νιώθεις, με ποιον το νιώθεις, πότε δεν το νιώθεις. Ποια είναι αυτά τα κομμάτια που πυροδοτούν τα συγκεκριμένα συναισθήματα, όχι μόνο συνειδητά,
ασυνείδητα να πας και να σκάψεις. Γιατί αν δεν γνωρίζεις το ποιος είσαι και τι συναισθήματα είναι αυτά που καθορίζουν τι να κάνεις, τι να μην κάνεις και όλους τη σκέψη, τη δυναμική σου και τη ζωή σου, πώς θα πας να κολλήσεις το σκοπό της ζωής σου? Και να θυμάσαι ότι είσαι κοινωνικό όν, που σημαίνει τι? Χρειάζεται να προσφέρεις στους άλλους. Γιατί μέσα από την προσφορά προς τους άλλους αρχίζεις και αλληλεπιδράς με άλλους ανθρώπους και βλέπεις πολύ καλύτερα τον εαυτό σου μέσα από τα μάτια των άλλων, γιατί οι άνθρωποι τείνουμε να προβάλλουμε τον εαυτό μας στους άλλους. Έκανα coaching τις προάλλες με έναν άνθρωπο και μου λέει: εγώ πάω στο βουνό να ανακαλύψω τον εαυτό μου. Καλό και αυτό, αλλά να θυμάσαι ότι πολύ πιο εύκολα μπορείς να ανακαλύψεις τον εαυτό σου μέσα από τους άλλους ανθρώπους. Γιατί έτσι δουλεύουμε. Είμαστε προβολικά όντα οι άνθρωποι. Δηλαδή προβάλλουμε το είναι μας στους άλλους. Γι' αυτό πρόσεξε τι λες για τους άλλους. Κατά πάσα πιθανότητα είναι η προβολή του δικού σου κόσμου σε αυτούς. Και αυτό που σε οδηγεί. Σε οδηγεί στο επόμενο κομμάτι. Μπορεί να συνεισφέρεις στους άλλους με πάρα πολλούς ανθρώπους. Είναι πηγή χαράς. Και χρειάζεται να αρχίσεις να εξερευνείς τα ενδιαφέροντά σου, τι σε γεμίζουν, τι σου δίνουν χαρά, τι γεμίζουν το είναι στη ψυχή σου. Αλλά ξέρεις τι γίνεται? Οι άνθρωποι περιορίζουν τα ενδιαφέροντά τους σε αυτά τα οποία ξέρουν ή έχουν ακούσει. Χρειάζεται να ψάξεις, χρειάζεται να συναστραφείς, χρειάζεται να ακούσεις, να έχεις τα αυτιά σου ανοιχτά, να ακούσεις τι υπάρχει εκεί πέρα έξω για να δεις ποια είναι εκείνα τα ενδιαφέροντα που δεν ήξερες τώρα και είναι αυτά που σε περιμένουν να τα ανακαλύψεις για να τα γευτείς και να ανθίσεις σαν ένα τριαντάφυλλο την άνοιξη. Το επόμενο κομμάτι που χρειάζεται να κάνεις είναι να αναζητήσεις ένα νόημα. Ένα νόημα στη ζωή. Ένα νόημα που θα σε κάνει να ξυπνάς το πρωί όπως ξυπνάει ένας ερωτευμένος που χτυπάει η καρδιά του δυνατά, που θέλει να δει το τέρι του χωρίς αύριο. Κοιμάται 2 ώρες και έχει δύναμη και ενέργεια για 1 μήνα. Ποιο είναι αυτό το νόημα για το οποίο αξίζει να ζεις? Λέω από Κωνσταντίνου μια εξαιρετική φράση. Αξίζεις να ζεις για ένα όνειρο και ας είναι η φωτιά του να σε κάψει. Μαγικό. Και ποιος? Δεν θυμάται την έκφραση. Το μυαλό είναι σαν το αλεξίπτωτο. Δουλεύει μόνο όταν είναι ανοιχτό. Να έχεις ανοιχτό το πνεύμα σου. Γιατί? Γιατί όσο πιο ανοιχτό είναι το πνεύμα σου, δίνεις χώρο στο να χωρέσεις πράγματα που δεν υπήρχαν, στο να μάθεις να εξελιχθείς, ξέρεις τι, να σταματήσεις να διαφωνείς. Γιατί εκεί που διαφωνείς είναι εκεί που ο τείχος που σου βάζει, οι πεποιθήσεις σου, ο τρόπος σκέψης σου, οι εμπειρίες σου, η γνώση σου, ο κοινωνικός προγραμματισμός, κάτι διαφορετικό που εσύ και εγώ μπορούμε να διαφωνούμε, είναι ένας άλλος κόσμος. Έχουμε το θάρρος να το εξερευνήσουμε. Εκεί μπορεί να κρύβεται η απάντηση που ψάχνουμε για το σκοπό της ζωής μας. Και βέβαια, ξέρεις τι, οι άνθρωποι τρέχουμε, μιλάμε. Σκέψου κάτι. 2 μάτια, 2 ρουθούνια, 2 αυτιά, μια ολόκληρη επιδερμίδα. Πόσα αισθητήρια όργανα λαμβάνουν πληροφορία και έχουμε μόνο ένα στοματάκι να τη βγάλουμε. Πιο πολύ μιλάμε από το να παρατηρούμε για να λάβουμε πληροφορία. Οπότε κατέβασε ταχύτητα, άρχισε να παρατηρείς, άκου, δες, επεξεργάσου, ξανά άκου, ξαναδες, νιώσε, γεύσου, μύρισε. Και αφού κάνεις τη διαδικασία ξανά και ξανά και ξανά, δηλαδή όπως κάνεις κατασκευαστής, τι κάνει? Βάζει την ομάδα του κάτω, σκέφτεται και σχεδιάζουν, ξανασχεδιάζουν. 300 φορές σχεδιάζουν και 1 φορά χτίζουν. Προτού μιλήσεις, προτού κάνεις, πρώτα να έχεις σχεδιάσει 100 φορές. Τόσες όσες εσύ χρειάζεται. Κάνοντας λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα, θα αρχίσεις να έχεις σε πληροφορίες, με εμπειρίες, με αισθήσεις, με εικόνες, με προσλαμβάνουσες που θα ξεκλειδώσουν αυτό που πραγματικά είσαι. Και το πιο σημαντικό, μην κολλάς. Ακόμη και αν κάποια στιγμή πεις ότι το βρήκα, πήγαινε, βουρ στο πατσά, αλλά να είσαι ανοιχτός, να αποδεχτείς το γεγονός ότι αυτό μπορεί να μην είναι, αλλά να ήταν η αφορμή για να πας προς μια κατεύθυνση για να συναντήσεις κάτι άλλο που θα σε οδηγήσει σε αυτό το οποίο είναι. Όταν γευτείς
το σκοπό της ζωής σου και συνδεθείς μαζί του, τότε η ζωή θα έχει ένα τελείως διαφορετικό νόημα για σένα. Γιατί ο σκοπός ζωής, εάν θέλεις, είναι το συμβόλαιο το οποίο υπέγραψες και ήρθες εδώ να εκπληρώσεις. Πρέπει να το κάνεις, γιατί είναι για σένα. Κάνε like, subscribe, τα σχόλια, πάτα το καμπανάκι και μοιράσου το με τους φίλους σου. Είσαι υπέροχος, να σ' αγαπάς και να ζεις με πάθος.